Πόσοι από εσάς είδατε το short, εκείνο το reel που είχα κάνει εδώ στο YouTube και μου απαντήσατε ότι θέλετε να πάρω την κάμερα μαζί μου και να τσεκάρω τον εαυτό μου κάθε 10 χιλιόμετρα στο μαραθώνιο. Λοιπόν, αυτό ακριβώς έκανα. Πριν οτιδήποτε, πολύ χαμηλά είμαι, πριν οτιδήποτε λοιπόν, κάντε ένα subscribe κάτω, άμα σας αρέσουν αυτά που βλέπετε, αυτά που φτιάχνω, και κάντε και ένα like στο τέλος του βίντεο, εντάξει, όχι τώρα, στο τέλος όταν το δείτε όλο, τότε κάντε ένα like, να ξέρω ότι σας άρεσε, να συνεχίσω να κάνω τα ίδια πράγματα, ή και καλύτερα και χειρότερα, δεν υπόσχομαι. Όπως και να έχει, μείνετε εδώ, δείτε το βίντεο μέχρι τέλος, γιατί όντως κάθε 10 χιλιόμετρα δεν σταματούσα, είχα την κάμερα τέλος πάντων και τραβούσα τον εαυτό μου να ελέγχω το σώμα μου, αλλά θα φτάσουμε και εκεί. Θα ξεκινήσουμε όμως με την κατάβαση. Κατάβαση λοιπόν στην Αθήνα με το αυτοκίνητο μετά τη συντρόφου. Το πρόγραμμα πάει όπως πρέπει. Ναι, ξέχασα να σας πω ότι αργήσαμε να ξεκινήσουμε. You foul. Όπως πρέπει, δηλαδή δεν πάει. Καθυστέρηση στην καθυστέρηση. Η ώρα είναι 2 και είμαι μαλακάς. Οπότε εκεί goodies, μακαρονάδα από τα goodies. Παραδοσιακά πάντα σταματούσαμε εδώ πέρα όταν πηγαίναμε και πανελλήνια πρωταθλήματα, με σχολικό πρωτάθλημα, με οτιδήποτε. Μάλλον θα θυμηθώ λίγο από τα παλιά. Από εκεί ήρθαμε και από εκεί πάμε. Φοβερή εμπειρία. 10 λεπτά για να φτάσουμε στα goodies. Η μακαρονάδα ήταν το λιγότερο αλμυρή και δεν μου θύμισε τίποτα από τα παλιά. Ναι. Τίποτα όμως από τα παλιά. Κλείστε το. Δεν ξέρω, κλείστε το ή φτιάξτε το. Δηλαδή ήταν ή το άλλο. Και προφανώς θα βλέπαμε και την κίνηση της Αθήνας. Τι βλέπετε. Είναι... Τι βλέπετε. Κάπου εδώ είμαστε κι εμείς. Ακινησία μάλλον, όχι κίνηση. Φτάσαμε. Δωμάτιο με θέα. Ξενοδοχιάρα μπορώ να πω. Coral Hotel. Πάμε να βρούμε κόσμο. Έλασε. Πάτε εδώ. Για νούμερο. Τα λέμε ότι κάποιος είναι ορισμός. Ο ορισμός της τελευταίας στιγμής. Βάλτε τη φωτογραφία μου δίπλα και απολαύστε. Γιατί είμαι ακριβώς αυτό. Καλά, δεν είναι και 7 η ώρα, αλλά είναι 4:30 περίπου. Και τώρα πηγαίνω στο Taekwondo. Πιστεύω τα νούμερα τα έχει η εταιρεία και τώρα πάρω κατευθείαν. Άντε, μαύρο κόσμο και κοσμάκι. Πιθανόν να μην πηγαίνω καλά. Καφές, μπύρες, κοκτέιλ. Πιθανόν να έχει.
marathon. Big numbers. Ναι, πήραμε τις πληροφορίες μας. Πάμε από εδώ που λέει T-shirts. You got this. You got. Wow. Τι λέει. Βλέπω κάτι γνωστό στο βάθος. Εκεί στις φούσκες. Α, και αυτό δεν γνωστό είναι. Ωραία. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Yo! Μισό να μιλήσω. Και για ποιο λόγο πας στους αγώνες? Γι' αυτό το λόγο πας. Κάτσε. Στους αγώνες. Καμόθολο είναι. Στους αγώνες. Γι' αυτό το λόγο πας. Στα διαδίκτυα να ξέρεις. Κάνω εγώ famous. Pasta party. The two of us. Αυτό είναι πίτσα. Αυτό είναι πίτσα. Θα το φάμε, αφού ήρθε. Καλημέρα. Γιατί αν συμβαίνει μπροστά, είναι τελείως. Ήταν και εγώ είχα δύο ξύλους στις ειδικές δυνάμεις. Εντάξει. Ποιος είναι έτοιμος? Καλημέρα. Περιμένουμε παρέα να βρεθούμε, να φωτογραφηθούμε και να ανεβούμε στα λεωφοριάκια μας. Δεν με περιμένατε. Ναι, η ώρα είναι 6 και 2 και πάω να βρω στο Grand Bretagne. Le Grand Bretagne. Τέλος πάντων, περιμένει κόσμος από το πανόραμα Ρανιτίν και για φωτογραφίες λένε. Let's see. Εσύ αυτοσυγκεντρωθεί. Ο Θωμάς θα κάτσει μόνο του. Ο Θωμάς θα κάτσει μόνο του. Μπαίνουμε. Θα κάτσει εδώ πέρα με το Φώτη. Με το Φώτη θα καθίσω για να μιλάει για τον αγώνα. Ποιος? Για τον αγώνα. Εσύ θα καθίσουμε λέω με τον Θωμά. Τι ωραία ακουστικά έχω να βάλω. Κάθισε την άλλη φορά μαζί μας τον πρίζο. Μέχρι να πάμε τον πρίζο. Το Μικέλ με λέει. Βαλάκα, εγώ πριν τον αγώνα σε αυτοσυγκεντρώνομαι. Πού είναι ο Φασαριάς? Για ποιον λέγανε Φασαρία, για σένα? Εμένα το. Και το Μένιο. Ο Μένιος τέλειωσε. Αλλά μακριά πολύ ρε σε. Όχι ρε, αφού έχουμε ώρα. Θα πάμε, θα πιούμε το καφέ. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να κατεβούμε σιγά σιγά. Να δούμε τι θα κάνω. Not beside the tiny mat, under the start line arch. Be aware not to cover your bigger people or other subjects at any point of the race. Ήμουνα με την παρέα του πανοράματος. Σας θα αφήσει λίγο πιο πίσω. Λοιπόν, έχω μπει σε mood. Δεν ξέρω, είναι αυτό το hype που με πιάνει πάντα.
προαγωνιστικά. Αυτό που σε κάνει και πηγαίνεις στην τουαλέτα, αυτό που σε κάνει και κάνεις γρήγορα πράγματα που... Τέλος πάντων εγώ έτσι κάνω. Με πιάνει μια ωραία γρήγορση. Έρχεται η κίνηση, η ώρα είναι 8 και 12. Σε 50 λεπτά παίρνω κίνηση δηλαδή. Είδατε τι μας δώσανε. Σε πουλίτσα ωραία. Ώρα να πάρουμε τηλέφωνο τη γυναίκα. Το παλικάρι τι κάνει εδώ. Τα λέμε καλημέρα. Καλό αγώνα. Καλό αγώνα. Έτοιμος είσαι, έτοιμος είσαι. Εδώ, τα καλά παιδιά. Φίλε, καλή διασκέδαση. Και εσύ, καλά να περάσεις. Όλα καλά ρε. Καλή βοηθιά. Απαλά. Πάμε να περάσουμε όμορφα. Μια φορά θα 10 χρόνια αυτός ο καιρός. Το 35 ξανά. Ευνοϊκός. Το 35 ξανά. Κάτσε να δούμε. Το βλέπω τον ήλιο, σηκώθηκε καλά όμως. Σηκώθηκε, ναι, αυτό είναι λίγο, ξέρεις. Jing Yang. Ναι. Αυτό. Δεν πειράζει. Καλή βοηθιά αδερφή μου. Καλάκι. Χάρηκα που είδα. Φιλιά. Άρχισαν τα όργανα. Εδώ όλοι μαζί. Σε 11 λεπτά, αγαπητοί φίλοι και δρομείς εκ μέρους του ΣΕΓΑΣ και της Οργανωτικής Επιτροπής του Μαραθωνίου της Αθήνας, σας καλωσορίζουμε στο 41ο Μαραθώνιο της Αθήνας, το καφετικό μαραθώνιο. Σε αυτή την ιστορική αυθεντική διαδρομή της αναβίωσης της πορείας του αρχαίου Οπλίτη που ανήγγειλε το μήνυμα της νίκης της μάχης του Μαραθώνα, του Ολυμπιονίκη Σπύρου Λούι και του ειρηνιστή και Βαλκαγιονίκη Γρηγόρη Λαμπράκη. Καλό αγώνα και καλό τερματισμό! Καλή δύναμη! 2 λεπτάκια, 1, ξεκινάμε. Πάμε για τα 42 χιλιόμετρα του αυθεντικού. Κάθε 10 όπως είπαμε. Θα μ' ακούτε να γκρινιάζω. Πάλω. Ό,τι βγει. Καλή δύναμη σε όλους όσοι τρέχουμε. Σε 1 λεπτό, το δεύτερο μπλοκ. Good luck. Είστε χαρούμενοι. Πάμε. Block 2. Την εκκίνηση του δεύτερου μπλοκ θα δω να σας ακούσουμε 7. Καλή επιτυχία! 3. Μπράβο σας! Πάμε για τον 6ο μαραθώνιο της Αθήνας. Κάθε χρονιά είναι διαφορετική. Πόσο μάλλον φέτος. Άιντε, καλή επιτυχία. Πάμε. Το τσέκανα έγινε η κίνηση. Πάμε μάλλον στο 10. Και τα λέμε εκεί. Και εδώ έχουμε τους πρώτους. Πάμε ρε! Πάμε! Go! Τώρα είμαστε, πηγαίνουμε προς τον τύπο.
Είναι η γνωστή παράκαμψη. Πάμε ρε τρέλα, πάμε! Δείτε και λίγο τα μούτρα μου. Τέλεια, φτάνει τόσο. Προσοχή! Πάμε Κώστα! Μπλε γραμμή, Πάρτε λίγη μπλε γραμμή. Νουλά, μπράβο! Ράνια, Γκλώρια, Νούλα. Ράνια, Ρεμπούλη. Για να δούμε. Πάμε γιοτάρα μου! Πάμε γιοτάρα μου! Βλαχάκι. Θα δούμε. Καλά θα πάει. Άιντε. Συνεχίζουμε. Μπλε γραμμή. Μπράβο τα πιτσιρίκια! Μπαταρία 12%. Είμαι στο 10ο χιλιόμετρο. Το τσεκ λέει ότι είμαι στο 8 στα 10. Εντάξει, θα δείξει συνέχεια γιατί τώρα μπαίνουμε σιγά σιγά και στις ανηφόρες. Και στα φλάτα προπόνητος και στις ανηφόρες απροπόνητος. Δεν πειράζει. Χαιρετάμε πιτσιρικάκια. Εδώ. Αυτό. Γι' αυτό και μόνο αξίζει. Πάμε στο 20 τώρα. Εδώ. Βρήκα παρέα. Να κρατήσω μαζί του, είναι γρήγορος, δεν ξέρω τι να κάνω. Εγώ θα με πάει στο τέρμα αυτός. Τρένο είναι. Το τρόπο. Τρένο είναι ρε. Στους ανηφόρους δεν πιάνει τίποτα. Πεσμένο τα συστήματα είναι. Καλά, έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει να λέμε, δικαιολογίες. Δικαιολογίες. Τέλεια. Πού είμαστε, 16? Νωρίς δεν είναι να χαρούμε. Άρα πάμε παρακάτω. Τώρα αν θυμάμαι καλά είναι η βουτιά και μετά είναι η φόρα. Χάνουμε 100 μέτρα και παίρνουμε λίγα παραπάνω. Έλα μόρτα διασκεδάζουμε. Εντάξει. Next. Θα λέμε στο 20. Το είπα και πριν, τώρα το εννοώ. Για να δω λίγο τι γίνεται πίσω. Έχει κόσμο εδώ πίσω. Έχει. Έχει. Γιώργο, αυτό είναι για σένα. Εμένα. Γιώργο. Γιώργο. Εσένα. Τον άλλο Γιώργο. Λυπηρίδης. Πες του τα. Σε περιμένουμε αδερφέ. Σε περιμένουμε. Σε κάνα 2-3 χρόνια ετοιμάσου γιατί είσαι τραυματίας. Και Φλόρος. Και Φλόρος. Και τραυματίας. Αυτά εδώ με τη Βόρεια Ελλάδα. Έτσι, έτσι. Λοιπόν, κοντεύουμε στο 20. Όπως βλέπετε περνάμε καλά. Μόλις πήρα δεύτερο τζελάκι. Να και ο Γιάννης. Εδώ ήταν και αυτός πριν, Και... ναι, το καλό το report θα είναι μετά, στο 30-32. Αυτά. Για την ώρα είμαστε ok, είμαστε ok. Φιλιά στο επόμενο. Ξέχασα να πω. Πέρασμα η 1:40. Πολύ όμορφα. Θα δούμε. Και αυτός εκεί, το ίδιο. Πείτε μου ποιο πόδι έχει πρινισμό. Γράψτε το στα σχόλια κάτω. Θα πάρει άλλο παπουτσάκι. Τουλάχιστον τις προπονήσεις για τους αγώνες. Endorphin Pro 3. Από εδώ καλύτερο πώς. Τσεκ στα 30. Αρχίζει να υποφέρει λίγο το σύστημα. Στο 32 θα πέσει μαγνήσιο και άλλα 10 χιλιομετράκια. Έχει ένα κατούρισμα το κρατάω. Πώς έχει. Μόλις πέρασα αυτό το τρελό! Αυτό το τρελό! Μπράβο ρε, μπράβο ρε! Μια καλή φορά έμεινε.
Μια κατηφόρα έμεινε εκεί κάτω και μέσα. Πάμε ρε. Αυτή η κατηφόρα τρώει ψυχές. Σήμερα όχι δική μου. Όχι. Έλα! Έλα! Άντε! Αυτό είναι, έλα, τερματίζουμε. Έλα ρε! Έλα ρε! Καλημάρμαρο, φτάσαμε! Παρέα! Πάμε! Τερματίστε ρε! Έτσι! Χαλάλι κυκλανιές! Όσο περιμένετε την Ελίνα Κοντού, την Ελληνικό Φιλάδια, ο Αντώνης Παπακοσταντίνου, επίσης κάλκινος Ολυμπιονίκης, που περιμένει να τη δει να μπαίνει στο Καλιμάρμαρο. Αντώνη, για εσάς το τρέξιμο είναι μέρος της προπόνησης. Πώς είχατε η εμπειρία, δεν είναι ολυμπιακή αγώνες, αλλά για τα δεδομένα εννιάς κατηγορίες είναι μικρή αγωνία. Τα λέμε μετά. Αν ψάχνετε για ήρωες, δείτε εδώ δρομείς οι οποίοι φάγανε ξύλο στην έκθεση και τερματίσανε απλά γαμάτα. Και το support crew. Το support. Συμφωνητικά. Αυτά είναι τα άλλα. Από εκεί ήμουν, αλλά με έβλεπες. Δίπλα. Είπα να κάτσω εδώ ψηλά. Και πώς το είδατε? Το αποτέλεσμα του αγώνα λοιπόν ήταν 3:24:49. Τόσο έδειξε το χρονόμετρο. Πώς το είδα εγώ, πώς το αισθάνθηκα? Μπορώ να πω αρκετά ok. Βασικά αυτό που λέω σε όσους μιλάω από εκείνη την ημέρα και μετά είναι ότι έκανα το πιο ώριμο αγώνα μου. Έχω αυτή την αίσθηση. Τώρα ο λόγος είναι περίεργο, αλλά αισθάνομαι ότι βοήθησε σε αυτό το πράγμα το ότι έπρεπε να κάνω το check κάθε 10 χιλιόμετρα για το βίντεο. Έβγαζα την κάμερα, πραγματικά έλεγχα πως ήμουνα, δηλαδή ότι είπα μέσα στον αγώνα το 8/10 που είπα, ότι άρχισε λίγο τα πόδια μου να την ακούνε. Ναι, όντως στην κατηφόρα την άκουσα λίγο παραπάνω από ό,τι περίμενα, αλλά προσπάθησα να εφαρμόσω τεχνικές.
λίγο αλλαγή το πάτημα, κάποιες στιγμές δηλαδή που άρχισα να αισθάνομαι κάποιες κράμπες να μου έρχονται. Ευτυχώς που την είχα την κάμερα. Ευτυχώς την είχα την κάμερα και τραβούσα το πως αισθανόμουν και βγήκε αυτό που βγήκε. Τελικά πήρα 1, 2, 3, 4 τζελάκια και μισό. Σαν πρωτάρης δεν πήρα τους ηλεκτρολίτες μου μαζί και μου έδωσε ο Γιώργος Βαβρίτσας 2 ταμπλετίτσες αναβράζουσες της Fizz, αν δεν κάνω λάθος. Πολύ καλά παιδιά, προτιμήστε τα, είναι πολύ ωραία. Και μέσα σε μπουκαλάκι την ώρα που έτρεχα, τσουπ, ήταν καλή περίπτωση. Έσωσα στην παρτίδα, στο έγραψε κι άλλο στο μήνυμα. Και το... ναι, μαγνήσιο. Ναι, μαγνήσιο. Έκανε δουλειά στο 32, αν θυμάμαι καλά, περίπου. Πήρα το μαγνήσιο, 1-2 γουλιές νερό και σιγά σιγά άρχισε να μαλακώνει το σύστημα, το σώμα να στρώνει και μπόρεσα όχι να ανοίξω, αλλά να κρατήσω σταθερά. Αυτή η τελευταία κατηφόρα. Πολύ ζόρικη. Πάντα μου έβγαινε πολύ άσχημα αυτή η κατηφόρα. Φέτος ήταν η δεύτερη φορά που μου βγήκε καλά. Την πρώτη φορά ήταν το 16. Ήταν το 16 όταν και έκανα το ρεκόρ μου. 2.56,5 και ήμουν μαζί με τον Βασίλη και το Σάκη τότε, το Δαβιλέλη, το Σάκη και το Βασίλη τον Θεοδοσιάδη, παρέα. Και οι τρεις ήμασταν τότε με τον Stoikos Running Team. Τότε είχα αυτούς και με τραβούσανε και δεν κατάλαβα τίποτα. Φέτος είχα την κάμερα, είχα αυτό εδώ το team εδώ πέρα και με βοήθησε στο να μην αφήσω το σώμα μου να με πάει όπου θέλει. Πώς σας φάνηκε ο τερματισμός στο Καλιμάρμαρο? Κουνούσε λίγο η κάμερα, οκ. Άξιζε? Δεν θα υποσχεθώ για τα επόμενα τι θα κάνω, γιατί πραγματικά δεν ξέρω τι θα κάνω. Ξέρω τι θέλω να κάνω. Θέλω να κάνω πάλι άλλη μια φορά κάτω από 3 ώρες, έστω και σε flat μαραθώνιο. Μπορεί εδώ στη Θεσσαλονίκη, μπορεί κάπου έξω, θα δούμε. Πιθανόν με τον ίδιο τρόπο. Πάλι θα έχω την κάμερα, αυτή τη φορά φορτισμένη, γιατί δεν το καταλάβατε, αλλά άλλαξα 2 φορές μπαταρία μέσα στην διαδρομή. Ναι, και θέλω να κάνω σε κάποια φάση μια ροδόπη, ένα κάτι μεγαλύτερο τέλος πάντων, και βλέπουμε μετά. Αυτά. Ευχαριστώ όσους μείνατε μέχρι και τώρα. Ευχαριστώ και όσους δεν θα ακούσετε τώρα ότι σας ευχαριστώ γιατί φύγατε νωρίτερα. Αν φτάσετε εδώ μέχρι αυτό το σημείο, σίγουρα αξίζει τώρα και ένα like να μου κάνετε. Όπως είπα στην αρχή, μόνο αν αξίζει κάντε το. Και συγχαρητήρια και σε όλους όσους έτρεξαν στον αγώνα, όσους εκκίνησαν, όσους τερμάτισαν και όσους δεν τερμάτισαν. Την επόμενη φορά θα πάει καλύτερα, σας το υπόσχομαι. Το υπόσχεστε βασικά εσείς στον εαυτό σας. Μέχρι τότε τα λέμε. Α, ναι, σωστά. Επιτέλους βρήκα με τι θα σετάρω αυτές τις κάλτσες. Τη μπλούζα το αυθεντικό. Άρα, τσάω.